Δύο παράλληλες εκδηλώσεις πραγματοποιήθηκαν σήμερα στην Πάτρα, 5η 2 Ιουλίου, για το επερχόμενο δημοψήφισμα της Κυριακής. Η μία στην πλατεία Τριών Συμμάχων και η άλλη στην πλατεία Γεωργίου για το ναι και το όχι αντίστοιχα. Στην εκδήλωση για την υποστήριξη του όχι για το δημοψήφισμα της 5ης Ιουλίου έδωσε το παρόν ο Υπουργός Εργασίας Πάνος Κουρλέτης, όπου μίλησε για το έργο που έχει καταφέρει η κυβέρνηση τους τελευταίους 5 μήνες. Είχαν το θράσος να μας ζητήσουν να ακυρώσουμε το δημοψήφισμα. Γιατί τάχατες δεν είναι μια πρακτική η οποία είναι μια καθοσπρέπτη πρακτική αλληλεγγύης ανάμεσα σε εταίρους. Αλήθεια, πού είναι η ευρωπαϊκή αλληλεγγύη? Πότε άλλοτε τα τελευταία χρόνια συμπεριφερθήκανε με τόσο προσβλητικό τρόπο σε μια χώρα? Πότε άλλοτε είπαν στον εκλεγμένο Υπουργό Οικονομικών παίρνα έξω? Πότε άλλοτε γίναν τόσες δηλώσεις ομής παρέμβασης σε μια κυριαρχική χώρα? Όχι λοιπόν. Θα δώσουμε αυτόν τον αγώνα με αξιοπρέπεια, υπερηφάνεια, με σθένος και αποφασιστικότητα. Το πραγματικό δίλημμα είναι αν θα συνεχίσουμε να ζούμε κάτω από την πόρτα του μνημονίου, αν θα συνεχίσουμε να ζούμε κάτω από τη σκιά της ακραίας λιτότητας και αν ακόμα μπορέσουμε να υπερασπιστούμε τη δημοκρατία, διότι μας αρνούνται και αυτό ακόμα το δικαίωμα, διότι η λιτότητα και η δημοκρατία δεν πάνε μαζί, διότι η λιτότητα σκοτώνει τη δημοκρατία, η λιτότητα σκοτώνει το κοινωνικό κράτος, η λιτότητα σκοτώνει την κοινωνική δικαιοσύνη. Τους λέμε λοιπόν όχι, θα υπερασπιστούμε σε αυτόν τον τόπο που γεννήθηκε η δημοκρατία, την έννοια της, την ουσία της. Θα ψηφίσουμε λοιπόν. Ενώ αναφέρθηκε και στον πόλεμο που δέχεται η κυβέρνηση από τις παλαιοκομματικές συντεχνίες και τα διαπλεκόμενα, όπως χαρακτήρισε για μια ακόμη φορά, μέσα μαζικής ενημέρωσης. Προσπαθούν να παραχαράξουν το πραγματικό δίλημμα της επόμενης Κυριακής. Μας λένε ότι ψηφίζουμε για την Ευρώπη. Πόσο όμως σχέση έχει ο δικός τους ευρωπαϊσμός? Κατασκευάζουν κόμματα, διαλέγουν τηλεαστέρες. Είναι χαρακτηριστική η περίπτωση του κυρίου Θοδωράκη από το ποτάμι, του κόμματος που δημιουργήθηκε κατ' εντολή του Μεγοαργολάβου, του κόμματος ο οποίος είναι δημιούργημα των δυνάμεων της διαπλοκής, ο οποίος είχε το θράσος προχθές στη Βουλή να κουνάει το δάχτυλο στους αγωνιστές της σημερινής κυβερνητικής πλειοψηφίας. Ποιος? Αυτός ο οποίος λέει ότι είναι διαθέσιμος για να υποστηρίξει κάθε λύση. Αλήθεια, είναι πολύ αξιόπιστο να είσαι διαθέσιμος για κάθε χρήση. Για την εκδήλωση του όχι πλημμύρισε η πλατεία Γεωργίου από κόσμο για να εκφράσει τη θέλησή του να ψηφίσει κατά της λιτότητας και να μιλήσουν προσωπικά με τον Υπουργό.